Αυτό είναι. Πάμε, πάμε, πάμε. Σαρδέλα στα κουπονίσια, πανικό στο λιμάνι. Μιλάμε για χιλιάδες ψάρια. Κοιτάξτε εδώ να δείτε τι γίνεται. Το αδιαχώρητο, τη σαρδέλα στο κάγκελο, σαρδέλα με το κιλό, σαρδέλα με τον τόνο, σαρδέλες παντού. Της Παναγία μου σαρδέλα, άι μου Γιώργη. Σαρδέλα Γιώργη Μαύρο, σαρδέλες. Ο Χριστός και η Παναγία στα κουπονίσια χαμός. Σαρδέλες, Παναγία μου και άι μου Γιώργη, πακάργα σαρδέλες. Ω, Θεέ μου. Τσάμπα σαρδέλα. Κοιτάξτε εδώ να δείτε τι γίνεται. Αυτά είναι. Ό,τι βλέπετε, τα ψάρια πια δεν τα ψαρεύουμε, βγαίνουν μόνο τους στεριά. Καλά, δεν έχει ψαράκι, είναι έτσι. Αχ, να το! Να τα κυνηγάει, να το! Κάμια καπίνες. Να το λίγο για σπόρο. Δεν υπάρχει. Να το, άλλο βγήκε. Κοίτα και φωτογραφία. Δεν υπάρχει. Να. Ρε, σε έχουμε τρελαθεί τα ψαράκια. Ετοιμαστείτε για να σας πω, παιδιά. Ακούς, η Ελένη άρχισε το κεφάλι. Τι? Την ώρα που έπαιζα με πια δεν υπάρχει. Είναι ζωντανά. Διαλέγουνε. Έχει πολύ. Κοίτα. Κοίτα να δεν γίνεται. Πω. Δεν μπορείς να περπατήσεις. Σαρδέλα να βγάλω. Μάμα,